Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft και θα σας δείξω τι έχω χτίσει και τέτοια, καταλάβατε. Μπορεί να χτίσουμε κι εμείς κάτι. Για να δω. Γιατί είμαι εδώ πέρα. Για κάτι γράφουμε πάλι. Ποιος το έκανε αυτό. Καλά, εγώ σας τις ταμπέλες. Πάρε 9 πράγματα. Ωραία. Κρεβάτι σίγουρα. Αμάν. Αυτό. Ένα πράγμα. Μετά. Ένα φόρμα. Ξύλο. Αυτό φυλακή δεν είναι. Πρέπει κάποιος και να βγω. Οπότε θα πάρω και netherite τέτοια. Netherite block. Αυτό. Και για να φτιάξω πίκαξη και να βγω. Και τι άλλο. Λάβα. Και αυτό νομίζω. Και μετά μπες στην επιβίωση. Ωραία. Ρυθμίσεις. Και αυτό. Επιβίωση. Τώρα είμαι στην επιβίωση. Ποιος το κάνει όμως αυτό. Ω, Πίγκλιν. Δεν μπορώ τώρα να πετάξω. Κάτι γράφει εκεί πέρα. Γιατί είμαι στη φυλακή. Γιατί έφτιαξες το Nether Portal. Ναι, το έφτιαξα. Είναι αλήθεια, το έφτιαξα. Ας διαλέξω τώρα αυτά όμως. Άξιο πράγματα. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε για να βγούμε. Θα φτιάξουμε crafting table. Να βάλουμε και φούρνο. Όχι, δεν έχω coal. Πώς θα ψήνω. Καλά, το ξέχασα. Μπορούσα να πάρω νερό για να κατέβω. Όντως. Μπορώ να βάλω κάτι άλλα πράγματα. Μου μπορείς. Ή να με πάρω, δεν ξέρω. Διαφήμιση. Βασικά είναι ψηλά εδώ για να πέσω. Και θα πάρω και κάτι άλλο. Συνέχιση. Κοιτάξτε τι σκέφτηκα. Ένα τέτοιο και τίποτα άλλο. Και το θα φορέσουμε το totem στο άλλο χέρι. Όχι, νυχτώνει. Φτιάξω sticks. Netherite, να φτιάξω τόσο, εντάξει, προχωρά είναι. Ας φτιάξω μια pickaxe. Δεν υπάρχει netherite pickaxe. Έχω και stick και netherite. Μπορεί να μην υπάρχει το netherite.
Άρα θα φτιάξω ξύλι. Καλό κάνει. Δουλειά κάνω και ξύλι. Και τώρα τι έλεγε ο Piglin πάνω στο σπίτι που ήτανε? Εκεί πάνω είναι. Ας βάλω μία δημιουργική και μετά θα δείξω τι έχω χτίσει. Φάρσα. Να δεις πάει. Ναι. Και τώρα πάμε να σας δείξω τι έχω φτιάξει. Έχω φτιάξει το Nether Portal, που εδώ πέρα μπορούμε να πηγαίνουμε στο Nether. Τι άλλο? Έχω φτιάξει... Έχω μεγαλώσει το σχολείο. Και κοιτάξτε τι έχω φτιάξει. Έχω φτιάξει αυτό εδώ πέρα. Και έχει και μέσα, επειδή με ρώτησε ο Τζορτζόλα πώς φτιάχνεται. Έτσι και κάνει μια... Γιατί τώρα δεν δουλεύει? Το χάλασα. Όχι, δουλεύει, εντάξει. Έχω φτιάξει εδώ λάβα. Στο σχολείο έχω γράψει να παίξω school και μέσα το έχω μεγαλώσει. Το σπάσαμε πριν. Και στο σπίτι έχω κάνει κάτι τέλειο. Να κοιτάξτε, από εδώ πέρα έκανα την πανοπλία. Και κοιτάξτε τι έχω εδώ κάτω. Έχω με όλες τις πανοπλίες και τις έχω κάνει όλες αυτές οι chants. Αυτή είναι από leather, αυτή από... δεν ξέρω πώς λέγεται. Από κάτι παράξενο. Αυτή εδώ πέρα πάντως είναι από χρυσό. Αυτή από iron, αυτή από dynamite και αυτή από netherite. Και θέλω να βγάλει βίντεο ο Τζορτζόλα. Το βλέπει το βίντεο ο Τζορτζόλα. Ότι πώς μπορώ να μπω στον κόσμο με ένα φίλο μου, επειδή μπήκε με το ξαδερφό του και εγώ θέλω να μπω με κάποιον φίλο μου. Γι' αυτό θέλω να το κάνει σε βίντεο για να το δω, ξέρεις. Οπότε να το κάνεις. Έχει ανεβάσει και αυτός βίντεο, να του κάνετε εγγραφή και σε μένα και σε αυτόν. Λοιπόν, εγγραφή, like και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.